Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα DIY βίντεο. Υπολογίζεται πως στην Ελλάδα υπάρχουν περίπου 3,5 εκατομμύρια αδέσποτα ζώα. Έτσι, στο σημερινό βίντεο αποφάσισα να φτιάξω εύκολα και οικονομικά μια ταΐστρα για τα δέσποτα της περιοχής μου. Θεωρώ πως είναι το λιγότερο που μπορώ να κάνω για να τα βοηθήσω να βρίσκουν εκεί τη τροφή που χρειάζονται για την κάθε ημέρα. Χρησιμοποιώντας τη ταΐστρα, αποφεύγω να ρυπαίνω το περιβάλλον από αποφάγια και πλαστικές συσκευασίες. Αυτή ήταν η σημερινή μας κατασκευή. Δεν ξέρω αν σας άρεσε, αλλά σίγουρα όσοι αγαπάτε τα ζώα θα συμφωνήσετε πως είναι μια καλή και πρακτική λύση ώστε να βρίσκει εκεί το κάθε δέσποτο το φαγητό που χρειάζεται. Θέλω να πιστεύω πως θα προσθεθούν ακόμα περισσότερα σε κάθε περιοχή και πως αρκετοί από εσάς θα βοηθήσετε σε αυτό. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να μου αφήσετε ένα σχόλιο για να μου πείτε πώς σας φάνηκε και φυσικά να κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Εμείς θα τα πούμε σύντομα με νέο βίντεο. Μέχρι τότε να περνάτε όλοι καλά και να αφήνετε τη φαντασία σας να δουλεύει. Γεια σας! Φυσικά, πέρα από την κατασκευή, θα χρειαστώ και τροφή και σε αυτό με βοήθησε η εταιρεία Mojestic που μου έδωσε κροκέτες και την ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό.